Κάτσε να πιάσεις πρώτα το ρυθμό. Εκκλησιά μετά τον χρόνο, εκεί που βγήκε ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλοκρατήσει. Χρόνια στα βουνά, νύχτα μέσα νύχτα, κατέχεται ένας γέρος και έναν τον αυτός πολύ ωραίος. Πολύ άδρυ είσαστε. Το συζητήσαμε, δεν πειράζει. Μια μέρα δεν πειράζατε. Για τον χρόνο.